Πάμε τελευταία φάση. Πάμε. Έλα λίγο. Πάμε, φέρω. Φέρε κανένα καλό. Εσύ που βρίζει. Ξεβρακώνεται. Ανέβα λίγο, ανέβα! Ένα το ανεβάς στο YouTube και το βιντεάκι σου. Σε γαμίσω ρε. Σε παρακαλώ. Χωρίς έκανα πινελίκι, Βάγκο. Σε τη ρίχνει. Έλα, πάρε. Δεν βλέπω, καν άκρη. Πολύ καλά, πολύ καλά. Φύγε, Πολύ φύγε. Pitbull είσαι, δεν καταλαβαίνεις. Pitbull είσαι. Πάμε. Πολύ καλό! Πάμε και εσύ εναντίον. Έλα λίγο, έλα λίγο! Πίτα! Τι κάνουμε. Φάει το φωνήφι. Ναι, τι. Τι είναι Πώς αυτό. μου το πεις. Α, δεν ξέρω. 3,2. Πολύ καλά φαίνεται, ναι. Κάνει το δόκιμο και κανένα το κατελώνει. Γιατί, πώς τραυματίστηκες. Πάντο, για τον Μπούτσο είσαι γιατί το γαμάς ρε γαμιόλι! Επειδή είσαι για τον Μπούτσο! Γαμιοπέδι! Παρανοϊκέ. Τι άλλα μάτς έχει εδώ. Δεν έχει αμή, η Αγγλία έχει το άλλο. Να βάλουμε αφού ημίχρονο είναι. Ωραία, πάρει το νότο στους δύο. Τι πετάω. Το ESC. Τι. Το ESC. Και πάτε το...